Σου πάει που προσπαθεί να βρει. Μου πάει, Δημητράκη μου, να το καθιερώσω. Όχι, ωραίο. Και στον καλεσμένο μας ταιριάζει το κόκκινο. Εγώ γιατί με αυτό το αγόρι θέλω να ξυπνάω, κατάλαβες. Με... Ελπίζω ο Γιώργος να βλέπει άλλο. Ο, δεν έχει πρόβλημα, εντάξει, είναι φίλος μου. Λοιπόν. Κωστάκη, τι γίνεται. Τα φιλικά ξέρεις τι λένε. Καλημέρα. Πώς είστε εκεί, λέγαμε για την εκτόνωση της Μπάρμπαρα, αλλά εκεί στα βόρεια προάστια το έχεις Έχει παγώσει πισίνα. Έχει παγώσει πισίνα. Βγάλε τα παγοπέδιλα. Θα σου πω, κάθε χρόνο παγώνει πισίνα σου, είναι must πια. Κάθε χρόνο θα παγώνει πισίνα και θα περιμένω το Φραγκολιά να έρθει να κάνει πατινά. Έχεις δίκιο. Έλατε που υπόσχεται και δεν μα κάθε χρόνο το λέει και δεν έχει έρθει. Κωστάκη, για πες μας λίγο, εσύ είσαι βόρεια. Είχε χιονίσει και χθες το βράδυ και προστέθηκε στη χιονόστρωση χιονάκι ή είναι ότι έχει απομείνει από χθες? Όχι, όχι. Και δεν προλάβαμε να βγούμε πριν τις διαφημίσεις γιατί είχαμε ένα τεχνικό και λίγο πριν χιόνιζε. Α, δεν έχει παιδιά, 10-15 πόντους τους έχει. Βγαίνεις από το σπίτι ή είσαι κλεισμένος τώρα με εκεί? Βγαίνω με τα πόδια. Τι ωραία, παιδιά. Και χθες πήγα, επειδή είναι η σειρά εδώ πέρα είναι Κάλλη, δροσιά, ρέα δηλαδή, δροσιά, Διόνυσος. Εγώ είμαι στο Διόνυσο. Οπότε έφτασα μέχρι την δροσιά με τα πόδια. Γιατί ξέρεις κάποια στιγμή και μέσα στο σπίτι δεν είναι. Ναι, ναι. Αλλά το σημαντικό είναι ότι φέτος δεν είχαμε προβλήματα με ρεύμα. Έπεσε το ρεύμα ένα 20 λεπτό. Που είναι εντάξει, φυσιολογικό. Ούτως ή άλλως μπορεί να συμβεί αυτό στην καθημερινότητα. Αλλά είχαμε ρεύμα, υπήρχε το νερό, όπως σας είχα πει και πρόπερση. Mm-hmm. Το νερό εδώ λειτουργεί με αντλία. Δεν είναι τη ΕΛΑΠ. Σωστό, οπότε ναι, αν παγώσει έχει θέμα. Ωστόσο, είχε προετοιμαστεί. Αν παγώσει, αν δεν έχει ρεύμα, σταματάει. Ναι. Είχες προετοιμαστεί, δηλαδή είχες πάρει όπως η Σταματίνη. Η Σταματίνη ήταν πλήρως προετοιμασμένη. Εγώ είχα γκαζάκι, παιδιά, είχα power bank να φορτίζω ό,τι μετά την περσινή εμπειρία. Είναι, το σπίτι είναι πια, ξέρεις, όταν μένεις σε ένα σπίτι που την πρώτη φορά που συμβαίνουν τα ακραία φαινόμενα, ουσιαστικά, ξέρεις, την πατάς, μετά είσαι πάντα προετοιμασμένος. Έχεις φτιάξει κελάρι που λέμε. Έχεις κυριά, κονσέρβες, έχεις τα πάντα. Και σε βλέπω και στα καλύτερά σου. Μου είσαι ξεκούραστος, χαμογελαστός. Πάντα είσαι βέβαια και να κουκλίσεις όλο το παιδί. Το Σαββατοκύριακο τραγουδούσε πάλι. Έλειπε. Ξεκουράστηκε, ναι. Πρόλαβες. Πρόλαβα πριν το χιονιά. Και καλά έκανες. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά αυτό, να μην υπάρχουν προβλήματα. Κώστα. Είναι πολύ ωραίο και εντυπωσιακό το χιόνι, αλλά το πρόβλημα είναι όταν δημιουργούνται προβλήματα και ο κόσμος όντως δεν έχει ρεύμα, δεν έχει νερό. Εκεί αρχίζουν τα δύσκολα. Τώρα, αν βάλεις το δάχτυλό σου έτσι στο νερό της πισίνας, θα κάνει όπως τα παιδικά ένα ημικύκλιο γύρω-γύρω και θα σπάσει. Θα κάνω την προσπάθεια. Βάλε ένα μπουφάν, θα μου βγει πάλι η Ελληνίδα μάνα από μέσα μου. Θα κρυώσεις. Τώρα, άμα βάλω μπουφάν, θα αφήσω την κάμερα. Θα βλέπετε τα βάνια. Οπότε, για 5 λεπτά, α το κάνω έτσι τώρα. Πάρε μια απορία είχα κι εγώ. Αν είναι ο πάγος παχύς ή σπάει εύκολα. Δημήτρη μου, θα ανησυχήσω. Και μην πέσει τώρα. Μην πέσει. Και μπλου. Πρόσεχε. Εντάξει, δεν είναι. Α, είναι σκληρός. Για άνοιξε. Όχι. Πάνω-πάνω. Παιδιά, έχει όντως παγώσει. Δεν λέει ψέματα. Ναι. Πάνω-πάνω. Εντάξει, δεν είναι και όμως. Και στην Αλάσκα. Να σου πω κάτι. Η φοβία μου είναι αυτή που κάνουν πατινά σε κάτι τέτοιες λίμνες. Αν ανοίξει μια τρύπα και πες μέσα, δεν σε σώζει κανείς και έχεις και το βάρος. Να σου πω, θα έπεφτες τώρα να κολυμπήσεις. Τι του λέτε του παιδιού. Μην την ακούς, Κώστα μου, είναι και η φιλενάδα. Ποιος το είπε αυτό, η Τίνα. Γιατί οι Ρώσοι κάνουν φάρμα. Έλα, Τίνα. Εγώ δεν πέφτω. Εγώ δεν πέφτω. Για σένα λέμε τώρα. Οι Ρώσοι κάνουν σάουνα και με τους 100 βαθμούς. Τόνι το δέρμα αυτό. Βγαίνοντας από τη σάουνα τους. Πώς βαθμούν. Δημητράκη, σε περιμένει για καφέ ο Μαρτάκης. Να κάνεις και μπάνιο στην πισίνα, να τσιτώσεις το δέρμα. Δυστυχώς. Μισές δουλειές δεν κάνω. Δεν έχω καταφέρει να έχω σάουνα. Δεν πειράζει, θα εξοπλιστούμε. Όταν φτιάξω θα σε καλέσω. Θα σου φτιάξει και πρωινό θα στο σερβίρι. Ό,τι πρέπει. Και μια χαρά. Κωστάκη, τι άλλο κάνεις? Κάνεις κάτι που θες έτσι να πρόδωσες? Κάνω τώρα, είμαι στο ραδιόφωνο και ευτυχώς η τεχνολογία μας βοηθάει και κάνουμε τώρα, κάνω από το σπίτι μου τηλεργασία ραδιόφωνο. Πάει κάθε μέρα Χαλκίδα. Το ξέρω, με τον Γιώργο τον Καρτελιά, δεν είστε παρέα?
Ναι, με τον Γιώργο τον Καρτελιά. Τώρα κάνουμε ραδιόφωνο και να το πω κιόλας ευχαριστώ έτσι που κάναμε ένα break. Εγώ δεν είμαι τώρα στην εκπομπή για να είμαστε μαζί. Ετοιμάζω καινούργια τραγούδια, καινούργια πράγματα, πολύ ωραία. Πολύ ωραία, θα σας πω, κρατιέμαι. Α, φοράμε και 2 χρόνια με τον Δημήτρη. Εντάξει. Κρατιέται, ετοιμάζει κάτι πολύ ωραία. Αλλαγές ετοιμάζει. Εμείς ανυπομονούμε να τα ακούσουμε. Αλλαγές πολλές. Έτσι. Λοιπόν, θα σου στείλω αμανάτι, παπανότα, φραγκολιά για μπανάκια στην πισίνα και μετά του βάλει στο καφέ. Και για όσου λένε ότι δεν ξυπνάει πρωί, θέλω να σα πω ότι ξυπνάμε την ίδια ώρα για να πάει στη Χαλκίδα κάθε μέρα. Μπράβο, μπράβο. Εντέμιση ώρα κάθε μέρα. Αφού είναι πολύ φίλοι. Είμαστε φίλοι, παιδί μου. Φιλιά πολλά. Παπανότα. Ναι, φοβάται τώρα, κατάλαβα. Δεν ξέρω, λέει. Θα τον φέρει για μπάνιο στην πισίνα, ξέρει εσύ. Και άστονε μέσα. Άστονε. Θα πω και θα έρθουμε εγώ. Μπράβο. Λοιπόν, να είσαι καλά, γλυκέ μου. Ευχαριστούμε. Φιλάκια πολλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλή συνέχεια. Πάντα με θετική ενέργεια.